Στο σημερινό μάθημα των ασκήσεων πράξης της Αρχιτεκτονικής Ηλεκτρονικών Υπολογιστών 2 μπαίνουμε για πρώτη φορά στην περιγραφή ακολουθιακών κυκλωμάτων, τα οποία σας θυμίζω ότι στα ακολουθιακά κυκλώματα η τρέχουσα τιμή των εξόδων δεν εξαρτάται μόνο από την τρέχουσα τιμή των εισόδων, αλλά και από προηγούμενες τιμές των εισόδων. Με άλλα λόγια, τα ακολουθιακά κυκλώματα έχουν μνήμη. Και το βασικό δομικό στοιχείο των ακολουθιακών κυκλωμάτων είναι το flip-flop, που σε κάποιες εκδοχές το ονομάζεται και ως μανταλωτής, latch, ο κανονικός του όρος. Δεν θα επιμείνω τόσο στο πότε λέμε latch ή flip-flop, μπορεί γενικά να ονομάζω flip-flop και εσείς θα καταλαβαίνετε και τους δύο τύπους. Καταρχάς θα σας δώσω σαν ορισμό το πώς δουλεύουν τα flip-flop. Δεν θα περιγράψω με πύλες σε αυτό το μάθημα πώς υλοποιούνται τα flip-flop, είναι αντικείμενο ούτως ή άλλως άλλων μαθημάτων που έχετε ήδη διδαχθεί. Θα πάω κατευθείαν να δώσω πίνακες αληθείες για τους βασικούς τύπους των flip-flop και μετά να καταλάβουμε πώς ακριβώς αυτά δουλεύουν. Ο απλούστερος τύπος flip-flop είναι το arrest flip-flop, που το όνομά του το παίρνει από το reset, παύλα set. Reset, set. Γι' αυτό θα κάνω μία εξαίρεση και θα σας δώσω τον πρώτο τρόπο υλοποίησης, ο οποίος έχει να κάνει, ας πούμε, με πύλες NAND. Όπως βλέπετε, η έξοδος της μίας πύλης NAND ανατροφοδοτεί την είσοδο της άλλης πύλης. Και αυτή η ανατροφοδότηση είναι η στοιχειώδης αρχή του πώς επιτυγχάνουμε μνήμη σε τέτοια κυκλώματα, το να θυμούνται προηγούμενες καταστάσεις. Για να δούμε τι θα συμβεί αν δώσω διαδοχικές τιμές στα R και τα S. Ας ονομάσω αυτή την έξοδο Q. Και ας ονομάσω αυτό R και αυτό S. Αν και μπορεί να είναι ανάποδα η λειτουργία που θέλω να επιτύχουν, θα το δούμε στην πορεία. Ας υποθέσουμε λοιπόν, ενώ αυτή θα την ονομάσω Q τόνος. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι το R γίνεται 1 και το S 0. Ξεκινάω λίγο ανορθόδοξα, δεν ξεκινάω μετρώντας 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1, γιατί θα δείτε ότι εδώ δεν εφαρμόζουμε με τον ίδιο τρόπο το πώς ορίζουμε τις τιμές. Εάν το R είναι 1 και το S είναι 0, μπορώ κατευθείαν να πω τι γίνεται στην κάτω πύλη. Γιατί η κάτω πύλη με το S0 αυτομάτως πριν την αντιστροφή της βγάζει οπωσδήποτε 0. Όταν σε μία end πράξη το ένα από τα δύο, η μία από τις δύο εισόδους είναι 0, τότε η έξοδος της end είναι πάντα 0 οτιδήποτε και αν γίνεται στην άλλη είσοδο. Το 0 με αντιστροφή γίνεται 1, επομένως το Q τόνος θα γίνει 1. Αυτό το Q τόνος ανατροφοδοτεί την είσοδο της πάνω πύλης, η οποία με 1 στο R και 1 από το Q τόνος βγάζει 1 πριν την αντιστροφή. End πύλη με 1 και στις δύο εισόδους βγάζει 1. Μετά την αντιστροφή όμως βγάζει 0. Επομένως το Q σε αυτή την περίπτωση ξέρω ότι σίγουρα είναι 0. Ας υποθέσω ότι γίνεται και το S1 στη συνέχεια. Αυτό σημαίνει ότι με 1 εδώ, αλλά και με 0 από το Q από την προηγούμενη κατάσταση, η έξοδος Q τόνος θα παραμείνει 1, γιατί πριν την αντιστροφή, επειδή έχω 0 τώρα στην πάνω είσοδο λόγω του Q0, πριν την αντιστροφή έχω 0, μετά την αντιστροφή 1. Το 1 συνεχίζει να είναι εδώ, το R δεν έχει αλλάξει, συνεχίζει να παραμένει και το Q0. Επομένως, και που άλλαξε το S σε 1, η έξοδος θα παραμείνει 0. Στη συνέχεια, ας υποθέσω ότι γίνεται 0 το R. Με άλλα λόγια, ότι έχω ένα 0 εδώ. Αυτή τη φορά κατευθείαν μπορώ να πω ότι η πάνω πύλη θα γίνει 0 πριν την αντιστροφή και 1 μετά την αντιστροφή, αλλά αυτός ο άσος τώρα κάνει 1 και 1 στην κάτω πύλη, οπότε αναγκάζει τη δεύτερη έξοδο να γίνει 0. Επομένως, το Q που το θεωρώ σαν κύρια έξοδο γίνεται τώρα 1.
Ξαναγίνεται το R1. Ξαναγίνεται το R1. Με R1, το 0 που δημιουργήθηκε εδώ τώρα διατηρεί το 1 στην έξοδο και το S επειδή έχει παραμείνει 0, θα παραμείνει 0 το Q τόνος. Επομένως, παραμένουν σε αυτή την κατάσταση αυτά εδώ τα πράγματα. Θα πει κάποιος τι θα γίνει αν γίνουν και τα δύο 0. Αν βάλω και τα δύο 0 ξαφνικά, σε αυτή τη χρονική στιγμή, για να δούμε τι θα έχω. 0 εδώ και 0 εδώ, έχω 0 πριν την αντιστροφή, 1 μετά την αντιστροφή. 0 εδώ και 1 από εδώ, 0 πριν την αντιστροφή, 1 πριν την αντιστροφή. Αυτό δεν μας αρέσει, παιδιά. Το Q και το Q τόνος θέλουμε πάντα να έχουν αντίθετη τιμή. Πάντα να έχουν αντίθετη τιμή. Γιατί θεωρώ ότι το Q τόνος είναι πάντα η αντιστροφή της ίδιας εξόδου. Αυτό λοιπόν δεν το θέλω. Επιπλέον υπάρχουν περιπτώσεις που όταν πας από άλλη τιμή, όχι από το 1-1, αλλά από κάποια άλλη τιμή να γυρίσεις σε 0-0 και τα δύο, το σύστημά μου μπαίνει σε αστάθεια και μπορεί να ταλαντώνεται. Αυτό το RS flip-flop έχει αυτό το μεγάλο μειονέκτημα, ότι έχει απαγορευμένες καταστάσεις που δεν μου αρέσουν, όπως το 0-0. Και γι' αυτό δεν χρησιμοποιούμε ποτέ το RS μόνο του. Το RS όμως μπορεί να το φανταστείτε ότι αν είχαμε εξασφαλίσει ότι ποτέ δεν θα μπαίνει αυτή η κατάσταση εδώ, θα μπορούσατε να είχατε πει ότι αν αλλάξω τα ονόματα και τα αντιστρέψω και θα δείτε ότι αυτό ισχύει για τη λειτουργία, το πω S αυτό και αυτό reset και έχω αυτούς τους συνδυασμούς, set και reset, και αν θεωρήσω ότι το 1 είναι ανενεργό το σήμα, δηλαδή ότι με 1-1 σημαίνει ούτε set ούτε reset. Δεν θέλω τίποτα από τα δύο. Και τι μπορεί να θέλω? Να παραμείνει η προηγούμενη κατάσταση. Γι' αυτό και αυτό εδώ δεν το γράφουμε 0. Όπως θα δείτε, θα ξαναγράψω τον πίνακα αληθείας, αλλά θα το γράψω κάπως διαφορετικά. Δηλαδή θα πω SR και το Q και θα πω αν το S είναι 1 ανενεργό και το R είναι 0, το Q γίνεται 0. Γίνεται λοιπόν η λειτουργία reset που θέλω με 0 στο R. Το 0 είναι που ενεργοποιεί το R, όχι το 1. Ομοίως, αν κάνω 0 το S και κρατήσω 1 το R, σημαίνει ότι θέλω να κάνω set. Με 0 θεωρώ ότι ενεργοποιείται το set και τότε γίνεται 1 η έξοδος. Ενώ αν κρατήσω ανενεργά και τα δύο, παραμένει η προηγούμενη κατάσταση, παιδιά. Και το γράφω έτσι στον πίνακα αληθείας. Ενώ αν και τα δύο πάνε να ενεργοποιηθούν, τη θεωρώ απαγορευμένη κατάσταση. Δεν μου αρέσει και δεν θέλω να συμβαίνει αυτή στο RS flip-flop. Επειδή ακριβώς λοιπόν το RS περιγράφεται με αυτόν τον τρόπο, να που εμφανίζεται η μνήμη, δεν είναι με 1, 1, 0 ή 1, εξαρτάται τι ήταν η προηγούμενη κατάσταση του flip-flop. Και αυτή διατηρείται όταν γίνει 1 και 1, το R και το S. Γι' αυτό λοιπόν τον τρόπο, τον λόγο, θεωρούμε ότι το flip-flop δουλεύει ως μνήμη. Δείτε το και σαν, πώς να το πω, σαν κυματομορφή αυτό εδώ. SR, μάλλον θα σας πω χωρίς να το αναλύσω για να μην χάσουμε χρόνο, γιατί δεν θέλω να κάνω τώρα επανάληψη όλη την ύλη στα flip-flop που έχετε κάνει σε άλλα μαθήματα. Θα σας πω ότι το ίδιο flip-flop μπορεί να υλοποιηθεί με NOR πύλες αντί για NAND πύλες. Και τότε σε αυτή την περίπτωση ο πίνακας αληθείας τροποποιείται γιατί η ενεργοποίηση των set reset γίνεται με 1 τώρα, όχι με 0, όπως γίνεται αν υλοποιήσω με NAND flip-flop. Με άλλα λόγια, αυτό που θα άλλαζε εδώ είναι ότι με S1 και R0 έχω τότε ενεργοποίηση της εξόδου. Τότε βγάζει 1 η έξοδος. Το set πάει στο 1.
Και όταν R είναι 1, τότε γίνεται reset η έξοδος. Η μη ενεργή κατάσταση είναι η 0,0 τώρα. Δεν είναι απαγορευμένο τώρα το 0,0, τώρα σημαίνει ότι δεν είναι ενεργό ούτε το set ούτε το reset. Οπότε τώρα παραμένει η προηγούμενη τιμή στην έξοδο, ενώ είναι απαγορευμένο το 1-1 σε αυτά τα flip-flop. Τα RS που υλοποιούνται με NOR πύλες. Ας πάρω αυτή την υλοποίηση και ας δούμε. Αρχικά ότι ξεκινάει το σύστημα με ένα set. Η έξοδος γίνεται 1 ακριβώς επειδή ξεκινήσαμε set. Πέφτει το set όσο διάστημα κάνει μέχρι να έρθει κάτι άλλο, το Q δεν γίνεται 0, αλλά θυμάται την προηγούμενη του τιμή. Και μόνο όταν έρθει ένα reset εδώ πέρα πέφτει το Q. Πότε ξανανεβαίνει? Όχι όταν αλλάξει το R, αλλά αν κάποια στιγμή ξανααλλάξει το set. Θα ξανανεύει. Τι παρατηρούμε λοιπόν? Ότι μέχρι να έρθει όταν έρθει ένα set ανεβάζει την έξοδο στο 1, η οποία παραμένει 1 μέχρι να έρθει ένα reset. Set μπορούν να έρθουν άλλα 10, δεν θα αλλάξουν τίποτα γιατί είμαι ήδη στο 1. Όταν έρθει ένα πρώτο reset, τότε θα πέσει. Αν έρθει και δεύτερο και τρίτο είναι ήδη στο 0, επομένως δεν αλλάζει κάτι, θα ξαναανέβει όταν ξαναέρθει set. Αυτά τα flip-flop, τα RS, ονομάζονται ασύγχρονα. Γιατί δεν υπάρχει ρολόι στη μέση στο πότε γίνεται η αλλαγή. Υπάρχουν τροποποιήσεις σε αυτά τα flip-flop που δεν θα σας δώσω λόγω έλλειψης χρόνου τώρα το πώς κατασκευάζονται, προσθέτοντας και άλλες πύλες ουσιαστικά, για να φτιάξουμε πιο χρήσιμους τύπους flip-flop, που είναι τα JK flip-flop και τα D και τα toggle flip-flop, κυρίως τα JK και τα D. Το JK είναι ένα RS flip-flop που λύνει αυτό εδώ το πρόβλημα. Πώς το λύνει το πρόβλημα? Φτιάχνεται με τέτοιο τρόπο, ώστε όταν και τα δύο είναι ενεργά, να μην έχω απαγορευμένη στάθμη, αλλά να έχω αντιστροφή της προηγούμενης τιμής. Που είναι κάτι χρήσιμο. Μπορεί να το θέλω μερικές φορές να γίνεται αυτό το πράγμα. Έχω αντιστροφή της προηγούμενης τιμής. Αν είχα υλοποιημένο με NAND, η NOR θα γινόταν κάτι αντίστοιχο. Έτσι, όπου είχα την απαγορευμένη κατάσταση, εκεί πέρα θα είχα την αντιστροφή. Ένα JK flip-flop μπορεί να το βλέπετε με αυτό το σύμβολο. JK. Το J παίζει το ρόλο του set και το K το ρόλο του reset σε αντιστοιχεία με το, με το RS flip-flop. Για να δούμε όμως τώρα το JK flip-flop, τι διαφορά έχει το σύγχρονο με το ασύγχρονο flip-flop. Θα παίξω λίγο με την κυματομορφή που είχα εδώ πέρα και θα θεωρήσω ότι σε αυτήν εδώ τη χρονική στιγμή ανέβαινε και το reset. Τι παρατηρούμε? Ότι θα έχω ένα χρονικό διάστημα που επικαλύπτονται και το J και το K είναι 1. Για να δω τι κάνει το απλό ασύγχρονο JK flip-flop και τι διαφορά θα κάνει το σύγχρονο. Αυτό που θα έχει και ρολόι όταν βάλω. Για να πάμε να δούμε λοιπόν τι γίνεται εδώ. Στο JK λοιπόν έχω την έξοδο 1 επειδή έγινε, τώρα το ονομάζω J και K, επειδή έγινε το J1. Όταν απενεργοποιήθηκαν και τα δύο παρέμεινε στο 0, έγινε το K1 εδώ, έγινε reset η έξοδος, άρα παραμένει reset μέχρι να ξαναέχω J1. Όταν έγινε το J1, μια χαρά όπως είχαμε και πριν. Προσοχή όμως, στο σημείο που έχω την ενεργοποίηση και των δύο εισόδων, σύμφωνα με τον ορισμό του JK flip-flop, η έξοδος αντιστρέφεται. Και παραμένει αντεστραμμένη, γι' αυτό εδώ το διάστημα. Εδώ έχω 0,1, το 1 σημαίνει reset, είμαι ήδη στο 0, ωραία, παραμένει το 0. Δεν υπάρχει πρόβλημα λοιπόν εκεί. Για δείτε ένα παράδειγμα, ίσως είναι καλύτερα να ξανακάνω μια κυματομορφή, να βλέπουμε ένα μεγαλύτερο διάστημα επικάλυψης άσων εδώ, γιατί παρά είναι μικρό αυτό εδώ. Μπορώ πάνω στο ίδιο σχήμα να τροποποιήσω και να σας δώσω ένα άλλο παράδειγμα. Έστω λοιπόν ότι
Από αυτή τη χρονική στιγμή και μετά έγινε μεν reset, αλλά για ένα αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα έχω και το J1. Για να δούμε εδώ τι θα συμβεί. 1 εξαιτίας του set. 0 εξαιτίας του reset. Σε αυτή όμως τη χρονική στιγμή που και τα δύο είναι 1, ο ορισμός του JK μου λέει ότι η έξοδος πρέπει να αντιστραφεί. Άρα να έρθει εδώ. Πόσο θα παραμείνει εδώ? Θα παραμείνει μέχρι να αλλάξει κάτι. Έχω μετά από αυτή τη χρονική στιγμή μόνο το K. Το K μου λέει ότι πρέπει να ξαναγυρίσω στο 0. Μετά από εδώ και τα δύο απενεργοποιημένα παραμένει όποια ήταν η προηγούμενη τιμή. Άρα στο ασύγχρονο JK flip-flop έχω αυτή εδώ την έξοδο. Αν συναντήσετε σύγχρονο flip-flop θα βρείτε και έναν ακροδέκτη ακόμα εδώ που είναι ένα τριγωνάκι. Το τριγωνάκι σε όποιο εξάρτημα το συναντήσετε σημαίνει είσοδος ρολογιού. Υπάρχει λοιπόν και ένα ρολόι εδώ πέρα. Εφόσον βλέπω μόνο το τριγωνάκι και κανένα άλλο σύμβολο, όπως για παράδειγμα ένα κυκλάκι πριν το τριγωνάκι, θα καταλαβαίνω ότι αυτό το flip-flop είναι ακμοπυροδότητο στη θετική ακμή και μόνο αυτά τα ακμοπυροδότητα θα εξετάσω, παιδιά. Γιατί το clock, αν δεν είναι ακμοπυροδότητο, παίζει απλά το ρόλο της επίτρεψης και αυτό δεν είναι κάτι πάρα πολύ χρήσιμο. Θα χρησιμοποιήσω λοιπόν τον ορισμό των ακμοπυροδότητων flip-flop. Τι σημαίνει αυτό? Ότι στην ανωδική ακμή του clock εξετάζονται οι είσοδοι J και K, ό,τι ώρα να είναι. Για να δούμε λοιπόν, αν βάλω και ένα clock εδώ, φτάνει μέχρι εδώ. Τη χρονική στιγμή αυτή που είναι η πρώτη θετική ακμή του ρολογιού, έχω έξοδο Q1. Στις επόμενες, αυτή και αυτή, μέχρι εδώ, δεν αλλάζει κάτι με πριν. Γιατί? Εδώ πέρα ξαναβρίσκω 1, είμαι στο 1, εδώ ξαναβρίσκω 0, κρατάω την προηγούμενη τιμή, παραμένει 1, μέχρι και αυτό το σημείο ξαναβρίσκω 0, κρατάω την προηγούμενη τιμή του Q. Δεν αλλάζω κάτι. Σε αυτήν εδώ τη χρονική στιγμή βρίσκω το K1 που σημαίνει reset. Άρα δεν θα έπεφτε εδώ η έξοδος, θα έπεφτε εδώ. Παρατηρήστε ότι έχω μια μικρή υστέρηση, γιατί τώρα οι αλλαγές γίνονται μόνο στη θετική ακμή του ρολογιού. Άρα καταρχάς αλλάζει το πότε αλλάζει η έξοδος. Συναντώ μία δεύτερη που μου λέει πάλι να κάνω reset. Ωραία, ήταν ήδη reset η έξοδος, παραμένει στο 0. Προσέξτε όμως, παιδιά, τώρα τι γίνεται από εδώ και πέρα. Σε αυτή τη χρονική στιγμή βρίσκω και το J και το K1 που σημαίνει ότι η έξοδός μου πρέπει να αντιστραφεί. Η έξοδος μου δεν είχε αλλάξει μέχρι τώρα. Τώρα στην ανωδική ακμή γίνεται η πρώτη αλλαγή και το 0 γίνεται 1. Όμως θα ξαναελεγχθούν οι είσοδοι J και K και στην επόμενη ακμή του ρολογιού. Και τώρα επειδή βρίσκω πάλι 1-1, σημαίνει για το σύστημά μου ότι πρέπει πάλι να γίνει η αντιστροφή της εξόδου. Επομένως δεν θα παραμείνει 1, αλλά θα αλλάξει και θα γίνει 0. Ξανά άλλη ακμή και άλλη αλλαγή. Άλλη ακμή και άλλη αλλαγή. Σε αυτή την ακμή βρίσκω 0, τυχαίνει να είναι στο 0, αλλά τι παρατηρείτε τώρα? Ότι το ρολόι δημιούργησε καινούριους παλμούς εδώ πέρα στις αντιστροφές. Αυτό δεν το είχα πριν όταν δεν είχα ρολόι. Με άλλα λόγια, πρέπει να μπορώ να καταλαβαίνω τη διαφορά των ακμοπυροδότητων από τα μη ακμοπυροδότητα. Τώρα, αν είχα και ένα κυκλάκι εδώ, αυτό απλά θα άλλαζε το ότι οι αλλαγές θα γίνονταν στην έξοδο όχι στις ανωδικές ακμές του ρολογιού, αλλά στις καθοδικές ακμές του ρολογιού. Αυτό σημαίνει τίποτα άλλο σαν αλλαγή. Λοιπόν, για να δούμε και τους ορισμούς των άλλων flip-flop, για να προχωρήσουμε λίγο σε περιγραφή, σε VHDL αυτών των εξαρτημάτων.
Το JK λοιπόν είπαμε ότι είναι ένα RS flip-flop που λύνει το πρόβλημα της απροσδιοριστίας που είχαμε σε έναν συνδυασμό εισόδων με το να πει ότι σε ένα τέτοιο συνδυασμό απλά θα αντιστρέφεται η έξοδος. Αν πάρω το JK flip-flop και συνδέσω τις εισόδους του J και K με τη μορφή που βλέπετε, τότε δημιουργείται το λεγόμενο D flip-flop. Το D βγαίνει από τη λέξη data flip-flop. Το data flip-flop, παιδιά, είναι η βασική μονάδα αποθήκευσης στις στατικές RAM που κάνουμε στη θεωρία. Οι στατικές RAM για να αποθηκεύσουν ένα bit χρησιμοποιούν ένα ολόκληρο D flip-flop που του βάζουν ένα-ένα και παραμένει το ένα στην έξοδο μέχρι να το αλλάξω και να το κάνω 0. Και έτσι θυμούνται. Για να δούμε τον πίνακα λιθείας του D flip-flop. Όταν το D είναι 1, στην ανωδική ακμή του ρολογιού, έτσι όπως το έκανα εδώ, η έξοδος γίνεται 1. Όταν το D είναι 0, στην ανωδική του ακμή του ρολογιού, η έξοδος γίνεται 0. Σε κάθε άλλη περίπτωση, οτιδήποτε κι αν είναι η είσοδος, η έξοδος παραμένει ό,τι ήταν πριν. Άρα, βλέπετε ότι σαν ορισμός, αν δεν μπει το ρολόι, δεν θα μας έλεγε κάτι χρήσιμο. Το ρολόι είναι που κάνει τη διαφορά στο D flip-flop και ούτε έχει νόημα να φτιάξεις ένα D flip-flop που δεν έχει ρολόι. Το ρολόι απλά στην ακμή που έχεις επιλέξει αν είναι θετική ή αρνητική, εδώ έβαλα το βελάκι προς τα πάνω για να καταλαβαίνετε ότι είναι θετικής ακμοπυροδότησης, το flip-flop, εκείνη τη χρονική στιγμή αφήνει να περάσει η είσοδος προς την έξοδο. Για δείτε το αυτό σαν κυματομορφή. D, Q. Το D, έστω ότι είναι αυτή η τιμή του και ας βάλω ένα χοντροκομμένο ρολόι για να καταλάβουμε τη διαφορά. Ορίστε. Βάζω ένα φαρδίπλατη ρολόι. Στη θετική ακμή, εδώ δεν ξέρω τι ήταν η έξοδος, ότι ήταν πριν. Μπορεί να ήταν 1, μπορεί να ήταν 0. Εδώ όμως η έξοδος θα γίνει 1 οπωσδήποτε, θα παραμείνει 1 εδώ και θα αλλάξει πια σε αυτή την καθοδική ακμή. Άρα, τι κάνει το D flip-flop? Αφήνει να περάσει η είσοδος στην έξοδο, στην κατάλληλη ακμή του ρολογιού. Αυτό το πράγμα κάνει το D flip-flop. Και υπάρχει και το TAF flip-flop, που το λέω περιγραφικά, δεν θα το δούμε όμως αναλυτικά, το οποίο είναι ένα JK flip-flop, όπου το J και το K έχουν συνδεθεί μαζί. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν και σε αυτή την περίπτωση λέγεται TAF. Για να δούμε από τον πίνακα αληθείας που έχουμε πει νωρίτερα για το JK flip-flop, δεν φαίνεται εδώ, αν φαίνεται εδώ, αν θέλετε, JK. Αν το TAF είναι 1, έχουμε αυτή την περίπτωση. Άρα, στις ακμές του ρολογιού, τι θα κάνει η έξοδος? Απλά θα αντιστρέφεται. Αυτό το πράγμα κάνει το TAF flip-flop. Ενώ αν και τα δύο είναι 0, ό,τι και να γίνεται στο ρολόι, θα παραμένει η έξοδος νεκρή. Αυτό το πράγμα. Ας το κάνουμε και αυτό συμπληρωματικά, να κάνετε μια πλήρη επανάληψη σε όλα αυτά τα πράγματα. TAF λοιπόν και ρολόι. Το TAF κάποια στιγμή γίνεται 1, το ρολόι αλλάζει και για αλλαγή ας βάλω και αρνητικής ακμοπυροδότησης TAF flip-flop. Τι μου λέει εδώ πέρα, σύμφωνα με τον ορισμό που σας έδωσα? Ότι στις αρνητικές ακμές, αν το TAF είναι 0, παραμένει η προηγούμενη τιμή. Ομοίως και εδώ. Ομοίως και εδώ. Δεν ξέρω τι ήταν η προηγούμενη τιμή. Ας υποθέσω ότι ήταν 0 όμως, για να μπορέσω να σας δώσω τα επόμενα. Υποθέτω, δεν ξέρω, ό,τι ήταν. Σε αυτή την, συγγνώμη, εδώ πέρα αυτή τη χρονική στιγμή κοιτάμε, σε αυτή την αρνητική ακμή πρώτη φορά αντιστρέφεται. Γιατί βρήκα TAF 1. Σε αυτήν ξαναντιστρέφεται, σε αυτήν ξαναντιστρέφεται, σε αυτήν ξαναντιστρέφεται. Όσο λοιπόν το TAF είναι 1, σε κάθε ακμή του ρολογιού αντιστρέφεται η έξοδος. Όσο το TAF είναι 0,
η έξοδος παραμένει όπου είχε μείνει. Αν για παράδειγμα εδώ πέρα έπεφτε το ταφ, τότε θα παρέμενε στην τιμή 1 η έξοδος. Δεν είναι απαραίτητο ότι θα μείνει στην τιμή 0, όπου είχε βρεθεί τελευταία φορά. Από όλα αυτά που είπαμε, θα σχεδιάσω σε VHDL ένα D flip-flop. Για να δούμε λοιπόν τον κώδικα. Δεν γράφω, παιδιά, τα library IEEE και το use IEEE. Αυτά είναι στην αρχή. Libraries, το γράφω έτσι. Πάω κατευθείαν και δηλώνω. Entity. Latch το λέει στις σημειώσεις σας. Σας κρατήσω αυτό το όνομα. Port. Τι είπαμε ότι έχει το D flip-flop? Μία είσοδο D και μία είσοδο ρολογιού. Είναι και τα δύο, τώρα δεν έχουμε buses, έχουμε απλά STD logic και στις δύο και μία έξοδο, τη βασική έξοδο Q. Κλείνει η παρένθεση ερωτηματικό και τελειώνει το entity. Architecture. Behavior. Πιανού του latch. Is. Begin. Εδώ θα χρειαστώ process και θα καταλάβετε γιατί. Όπου σαν sensitivity list βάζω το D και το CLK, τις δύο εισόδους δηλαδή ούτως ή άλλως. Begin. If CLK ίσον 1, then Q Αυτό που βλέπουμε εδώ, παιδιά, είναι ένα flip-flop που η τιμή της εξόδου δεν αλλάζει σε ακμή ρολογιού, αλλά αλλάζει όσο είναι ένα το ρολόι. Άρα το ρολόι παίζει ρόλο επίτρεψης και όχι ακμοπυροδότησης. Θα δούμε παρακάτω και την παραλλαγή για την ακμοπυροδότηση. Τι λέει απλά εδώ πέρα? Ότι αν αλλάξει κάτι από το D ή το clock, κάθε φορά που θα αλλάξει κάτι από το D ή το clock, θα εκτελεστεί η if. Και θα δούμε. Αν το clock βρίσκεται σε τιμή 1, η αλλαγή που θα γίνει πάνω στο D θα περάσει έξω. Αν το clock δεν είναι στο 1, δεν θα περάσει η αλλαγή έξω και θα παραμείνει η προηγούμενη τιμή στο Q. Για να το δούμε αυτό τον κώδικα. Τον έχω νομίζω ήδη περάσει σαν κώδικα. Λοιπόν, για να δούμε αυτόν τον κώδικα λοιπόν στο Model Sim, τον οποίο έχω ήδη περάσει. Αποθηκεύω το αρχείο με το όνομα Latch μέσα στο Working Directory. Και κάνω μετάφραση. Έχω ένα σφάλμα για να δούμε πού έχει προκύψει. Μάλλον κάποιο ερωτηματικό. Ναι, έχεις δίκιο. Πάντα το παραλείπω αυτό. Γι' αυτό και... Λοιπόν, και από ό,τι βλέπω, μάλλον δεν θα βγουν σφάλματα τώρα. Ωραία. Επομένως, μπορούμε να προχωρήσουμε σε εξομοίωση.
Ξεκινάμε λοιπόν την εξομοίωση. Μάλλον δεν φαίνεται, επειδή έκλεισα στην προηγούμενη εκτέλεση, έκλεισα το παράθυρο της εξομοίωσης. Γι' αυτό πρέπει να το τσεκάρω από εδώ για να ξαναεμφανιστεί πάλι. Καλό είναι να μην κλείνω το παράθυρο του Wave, γιατί μπορεί να μην μπορώ να θυμηθώ μετά ακριβώς από που είναι. Απλά να το κάνω dock πάλι στη θέση του, μεταφέρω τις τιμές των D και των Q, δεξίπληκτρο του ποντικού Add Wave, και τώρα θα δώσω μία διαφορετική περίοδο στο clock και μία διαφορετική περίοδο στο D. Το περίεργο είναι ότι θα βάλω το clock και το D να έχουν μία λίγο διαφορετική μορφή για να μπορέσω να συνειδητοποιήσω τη διαφορά του ακμοπυροδότητο από το μη ακμοπυροδότητο flip-flop. Θα βάλω λοιπόν το D να κάνει αυτές τις δύο αλλαγές, αλλά θα βάλω το ρολόι να κάνει κάτι πιο πολύπλοκο. Ας δούμε αυτό εδώ το παράδειγμα, το τι θα συμβεί. Λοιπόν, και εδώ είναι η έξοδος Q. Ας πούμε ότι αυτό εδώ είναι 50 nanosecond, αυτό 100 nanosecond, αυτό 120, 130, 140. Βλέπετε δεν έχει σταθερή περίοδο το ρολόι. 150, 160, 170. Για να πάμε να φτιάξουμε αυτές τις στάθμες. Λοιπόν, force minus freeze, ποιο το latch D, καταρχάς, που είναι το εύκολο, στο οποίο θα του δώσω τιμή 0 τη χρονική στιγμή 0 nanosecond και θα το κάνω 1 τη χρονική στιγμή 100 nanosecond. Στη συνέχεια θα πάρω το ρολόι CLK, θα το ξεκινήσω 0 τη χρονική στιγμή 0, θα το κάνω 1 τη χρονική στιγμή 50 και μετά θα το κάνω 0 τη χρονική στιγμή 100 nanosecond, 1 πάλι τη χρονική στιγμή 120 nanosecond, 0 την 130, 1 την 140, 0 την 150, ξέχασα τον ορισμό nanosecond εδώ, 1 πάλι την 160, και το D flip-flop είχα κατεβάσει την 170, τέλος πάντων, να το κρατήσουμε μέχρι εδώ. Ας μην βάλω 170 και θα το κρατήσω μέχρι την 200. Εδώ έχω ένα λάθος, κάτι μου ξέφυγε, για να δούμε πάλι 0 στα 0 nanosecond, 1 στα 50, 0 στα 100, 1 στα 120, 0 στα 130, εδώ έφυγε λίγο, θέλει να είναι κολλητά με το παπάκι. Για να δούμε τώρα το δέχτηκε. Run λοιπόν μέχρι την χρονική στιγμή 200 nanosecond. Για να πάμε να δούμε πώς σχηματίστηκε η κυματομορφή μου. Για παρακολουθήστε λίγο.
βλέπετε ότι η έξοδος ήταν απροσδιόριστη μέχρι αυτήν εδώ τη χρονική στιγμή. Τι σημαίνει απροσδιόριστο? Σημαίνει ότι ήταν ό,τι είχε πριν. Γι' αυτό δεν μπορεί το σύστημα να σου πει ήταν 0 ή 1. Μετά γίνεται 0 από εδώ μέχρι τον πρώτο παλμό του ρολογιού. Μετά γίνεται 1 και παραμένει 1 μέχρι το τέλος. Το τέλος είναι, ας πούμε, εδώ, μέχρι τα 160 μας ενδιαφέρον. Τα άλλα τα αφήνουμε έτσι. Για να δούμε αν είχα ακμοπυροδότητο flip-flop, τι θα έπαιρνα. Κρατάω αυτό εδώ, το παράθυρο, και επιστρέφω στον κώδικα για να δείτε πώς γίνεται η εκμοπυροδότηση. Ο έλεγχος το μόνο που αλλάζει είναι το να πω όχι if clock ίσον 1, αλλά if CLK τελεία event end CLK είναι 1. Αυτό εδώ το πράγμα είναι μια στερεότυπη έκφραση στη VHDL που σημαίνει αν έγινε κάποιο γεγονός πάνω στο σήμα CLK, δηλαδή άλλαξε από 0 σε 1, αλλά εξετάζω και πού κατέληξε. Και αν το clock είναι 1 η τελική του τιμή, αυτό σημαίνει ότι ήταν 0 και άλλαξε και έγινε 1. Άρα έχω θετική ακμή. Αν ήθελα να ελέγξω αν συνέβη αρνητική ακμή, θα έλεγα πάλι if clock event and clock is on 0 αυτή τη φορά. Δηλαδή, άλλαξε κάτι, αλλά κατέληξε στο 0, άρα ήταν καθοδική ακμή. Για να τρέξω λοιπόν αυτόν τον κώδικα τώρα, όπως είναι, για να κλείσουμε. Αποθήκευση, compile. Latch. Τώρα δεν λέγεται latch αυτό, τώρα λέγεται ουσιαστικά flip-flop μέσα στον κώδικά σας. Αυτή είναι η διαφορά του latch από το flip-flop. Στο flip-flop έχουμε ακμοπυροδότηση από το ρολόι, ενώ στο latch το ρολόι παίζει το ρόλο απλά επίτρεψης. Λοιπόν, δεν έβγαλε λάθη από ό,τι βλέπω. Μπορούμε να ξεκινήσουμε εξομοίωση. Θα εμφανιστεί πάλι το παράθυρο με τις κυματομορφές. Κρατώντας το ιστορικό, θα φέρω πάλι τις ίδιες εντολές, το πώς οδήγησα το CLK και το D, και θα δούμε απλά η έξοδος τι αλλάζει αν έχω ακμοπυροδότηση. Λοιπόν, το D και το CLK και εκτελούμε για 200 nanosecond. Θα κάνω ένα restart για να τρέξω πάλι τις δύο εντολές. Είναι λογικό γιατί δεν έχω μεταφέρει τα σήματα μέσα, γι' αυτό δεν μπορώ να τα παρακολουθήσω. Θα αναγκαστώ ακόμα ένα restart. Λοιπόν, και τα σήματά μου τώρα, για να δούμε αν έγινε κάποια αλλαγή και πού έγινε αυτή. Η αλλαγή δεν είναι σημαντική, παιδιά, είναι σε ένα σημείο μόνο. Στο ότι, μάλλον δεν είναι σε κανένα σημείο σε αυτό το flip-flop. Αυτό όμως οφείλεται στο ότι μιλάω για D-flip-flop. Και προηγουμένως, είτε κοιτάξω τις ακμές, είτε κοιτάξω τη σταθερή κατάσταση, δεν αλλάζει κάτι εφόσον το D δεν έχει αλλάξει. Αν όμως παρόλα αυτά είχαμε tough flip-flop για παράδειγμα, και εδώ αντί για D ήταν tough, θα είχαμε
αντιστροφή στις ακμές και όχι όσο είναι σταθερή η τιμή. Εν πάση περιπτώσει, αυτή η αλλαγή που κάναμε δεν έδειξε κάτι καινούριο. Το αφήνουμε σε αυτό το σημείο για να δούμε κάποια πιο σύνθετα κυκλώματα στις επόμενες ασκήσεις πράξης.